Μόλις μπήκαμε στο πλοίο, πάμε Αίγινα. Μας πήρε λίγη ώρα βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Η κατάστασή μας είναι απελπιστική. Πρώτη φορά μπαίνουμε μόνος μας. Μόλις μπήκαμε στο πλοίο. Κάθισαμε εδώ λίγο για να φάμε και να πίνουμε το καφέ μας. Και βγάζουμε βίντεο χωρίς σοφία για να σπάσουμε τέλος. Λοιπόν, επειδή παραπονιούνται ότι δεν κάνω ποτέ intro. Γεια σας. Σκάσεις. Είμαι η Ελευθερία και σήμερα πάμε Asia. Τόσοι σάχυλοι. Πολύ ωραίες οι πλεξούδες. Πάρα πολύ ωραίες. Κομμώσεις εδώ. Γιατί πώς θα μας δουν οι Αιγινίτες. Ξέρω, αλλά και λίγο κόμπο. Εμένα δεν μου δείτε έχει λεωφορείο. Ψάχνουμε λεωφορεία για τον Αγίο Νεκτάριο. Δεν είναι παιδιά. Νομίζω ότι το κόμπο είναι πολύ έντονο, οπότε μάλλον θα το βγάλω. Ναι, αλλά έχει κάθε πόσο έχει. Σοφία, επικοινωνεί με τον παππού που μένει Αίγινα, μπας και βγάλουμε. Γεια σας! Έχουμε βγει πάνω στο καράβι για να απολαύσουμε τη θέα. Τι ωραία θέα! Αυτή είναι η Αίγινα. Είναι πολύ ωραία. Και αυτή είναι η Σοφία. Και αυτή είναι η Ελευθερία. Μόλις φτάσαμε. Φτάσαμε στην Αίγινα, είχε και πολύ ωραίους μιλάρους. Το παρκάκι πολύ ωραίο. Νομίζω θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία και είναι πολύ όμορφο νησί. Εδώ τώρα περιμένουμε. Α, περίμενε τώρα. Το πρώτο βήμα. Κάτω. Θέλει εκδρομή με αλογάκια. Γεια σου λογάκι. Μια γρήγορη στάση για φυσικάκια στο καλύτερο μαγαζί. Κύριο Γιώργος Αξία. Πού είναι η κάμερα, εκεί? Μου είπε ότι πρέπει να κάνουμε την κάμερα. Να κοιτάμε κατευθείαν αυτόν που μας βλέπει στα μάτια. Ήρθαμε σε αυτή την πολύ ωραία θέα για να φάμε. Και τώρα παραγγέλνουμε. Λοιπόν, περιμένουμε ακόμα εδώ να έρθει το φαγητό. Έχουμε αργήσει λίγο μεταξύ μας. Εγώ περίμενα να έρθει πιο γρήγορα. Άσε μας μωρέ. Αλλά τουλάχιστον έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Πάρα πολύ. Τύπου κάθομαι εδώ και μόνο για τη θέα. Εδώ στην κάμερα δεν κοιτάς. Τύπου. Εδώ. Εκεί κοιτάω. Εντάξει. Μετά από μία ώρα αναμονής ήρθε το φαγητό και φάγαμε. Βέβαια δεν έχουν έρθει η ώρα, λίγο ακόμα το χταποδάκι να έρθει. Βασικά δεν χορτάσαμε, δεν χορταίνεις με αυτά. Τουλάχιστον χορτάσαμε θέα, αυτό σίγουρα το χορτάσαμε. Τώρα τα υπόλοιπα, ναι, περιμένουμε το χταποδάκι. Ήρθε και το χταποδάκι, τέλος. Χταποδάκι με μέλι και ξύδι, κυρίες μου, μπορείτε να πάρετε. Κάθε να πάω. Μπράβο, Ελευθερία. Έχουμε guest star, την Στέβη, αδερφή της Ελευθερίας. Θα μπεις YouTube να ξέρεις. Και πάμε να βρούμε ένα σποτάκι τώρα να κάτσουμε, να κοιμηθεί και η Μαρίνα. Το έχουμε πετύχει εκεί πέρα, αυτό το στρογγυλό που βλέπετε. Τώρα πάμε. Πήγαινε πίσω να δούμε λίγο το outfit. Wow!
Ναι, πήγαμε στα ποδιά. Είχε Λοιπόν, φύγαμε από το ωραίο σημείο που βρήκαμε. Ξεκουραστήκαμε, φάγαμε τα φιστικάκια μας. Κουράστηκε που καθόταν. Ωραίο. Πήρε bubble τη φράουλα. Και έχω πάρει και εγώ, τώρα μου το ετοιμάζει. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Ναι, θα πνιγεί. Σκοτώσαμε. Αυτό είναι το στενό της αυλής, έτσι λέγεται. Και βγάλαμε μερικές πολύ ωραίες φωτογραφίες εδώ πέρα. Καλά, δεν πιστεύουν, αλλά ναι, αυτό είναι. Αποχαιρετούμε το στενό της αυλής. Σιγά σιγά θα γυρίσουμε τώρα, πάμε στο πλοίο βασικά. Πάμε στο πλοίο, βασικά πάμε να κάνουμε check-in τα εισιτήρια για να μπούμε στο πλοίο σιγά σιγά. Σε μία ώρα φεύγουμε, αλλά ναι. Έβαλε λίγο κρύο, είναι η αλήθεια. Ναι, έρχεται και το πλοίο μας. Πολύ κρύο είναι η αλήθεια. Θα ανέξουμε. Να το Ποσειδών έρχεται. Κάπου εδώ τελειώνει και η εκδρομούλα. Μπαίνουμε στο πλοίο. Ναι, λοιπόν, κάπου εδώ το βιντεάκι τελειώνει. Φτάσαμε εδώ, στο λιμάνι του Πειραιά. Ναι, αυτά. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, να πάτε και Ήταν πάρα πολύ ωραία. Μονοήμερη προλαβαίνει να κάνει τα πάντα. Εννοείται. Ναι, δηλαδή να μας λύσει με κι άλλο, όχι μια χαρά. Ένα ξενοδοχιάκι να έχουμε μόνο για ύπνο. Ναι, να ξυπνήσουμε να Τα άλλα όλα τέλεια. Αλλά ναι, όλα φοβερά. Να πάτε, να πάτε. Α, όσοι είδατε το βίντεο μέχρι εδώ, να βάλετε μια μαύρη καρδούλα στα σχόλια. Όχι μαύρη, κόκκινη. Επειδή η Μαρίνα θέλει κόκκινη καρδούλα, θα βάλετε κόκκινη. Να δούμε πόσοι όντως είστε οι πιστοί subscribers. Άσπρος μπορεί να πεις Ποτέ. άπιστη όλοι. Άπιστη το μάτι. Ούτε like. Κλείστους, κλείστους.